Καλώς ήρθατε. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά, θα κάνουμε μια επισκόπηση ας πούμε, στις ομιλίες που ακούσαμε στις 20 Ιουλίου 2025. Ναι, από 4 Ευαγγελικές Εκκλησίες της Κοινωνίας Ευαγγελικών Εκκλησιών. Ακριβώς. Μιλάμε για Γλυφάδα, Νέα Ζωή, Αμαρούσιο και Πάτρα. Ο σκοπός μας είναι να δούμε λίγο τα βασικά μηνύματα, τις ιδέες που ξεχώρισαν. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από τη Γλυφάδα. Εκεί η ομιλία, από όσο θυμάμαι, βασίστηκε στο γνωστό περιστατικό στο Ιωάννης 4. Α, η Σαμαρίτισσα, στο πηγάδι. Μάλιστα. Ναι, μια πολύ δυνατή σκηνή. Και εκεί ο Ιησούς λέει κάτι που αρχικά τουλάχιστον μπερδεύει τους μαθητές. Λέει πως η τροφή του είναι να κάνει το θέλημα του Πατέρα. Μια πνευματική αποστολή δηλαδή, πάνω από τις φυσικές ανάγκες. Ακριβώς. Κάτι που τους ξένησε λίγο στην αρχή. Και το φοβερό είναι πως αυτή η γυναίκα, η Σαμαρίτισσα, που ήταν, ξέρεις, στο περιθώριο κοινωνικά, ναι, γίνεται ουσιαστικά η πρώτη που μιλάει για τον Ιησού, στους δικούς τους. Τους καλεί απλά λέγοντάς του για την προσωπική της εμπειρία. Μου είπε όλα όσα έχω κάνει. Αυτό είναι. Ακριβώς. Τόσο απλά. Και όμως, κοίτα πόσο αποτελεσματικό ήταν. Έφερε τόσους ανθρώπους στον Ιησού. Αυτό νομίζω δείχνει και την ιδέα του θερισμού που λέει ο Ιησούς. Ότι είναι έτοιμος τώρα. Ναι. Και ότι όλοι καλούνται σε αυτό το έργο, ανεξάρτητα από το ποιοι είναι ή τι έχουν κάνει. Πολύ ενδιαφέρον. Τώρα, από τη Γλυφάδα και την, ας πούμε, εξωστρέφεια της μαρτυρίας, πάμε στη Νέα Ζωή. Εκεί η αίσθησή μου είναι ότι η έμφαση πήγε λίγο πιο εσωτερικά. Ναι, εστιάσανε πολύ στον Ψαλμό 23, τον ποιμενικό ψαλμό. Ναι, πως ο λόγος του Θεού μπορεί να είναι στήριγμα παντού. Στις διακοπές, στις δυσκολίες, παντού. Ο Θεός ως ποιμένας που φροντίζει, προμηθεύει, αναπαύει, οδηγεί, προστατεύει, όλα αυτά. Μάλιστα. Και αυτό συνδέεται νομίζω με την ιδέα ότι η πίστη δεν είναι κάτι για την Κυριακή μόνο, κλεισμένο σε κουτάκια. Όχι, διαπερνά την καθημερινότητα. Ακριβώς. Η πρόταση ήταν να γεμίζουμε με το Λόγο, να προσευχόμαστε με Αυτόν, να Τον εμπιστευόμαστε, να Τον μοιραζόμαστε. Είχε ενδιαφέρον που έγινε και μια αφιέρωση παιδιού εκείνη τη μέρα. Με αναφορά στο Μαθαίο 18. Ναι, σαν μια ζωντανή εικόνα αυτής της δέσμευσης, ξέρεις, για καθημερινή πίστη. Καταλαβαίνω. Ωραία, τώρα Αμαρούσιο. Εδώ τα πράγματα γίνονται λίγο πιο παράδοξα. Μιλάμε για αδυναμία και δύναμη. Από τη Β' Κορινθίους 12. Ο σκολόψεν τη σαρκή, το αγκάθι του Παύλου. Ναι. Αυτή η αδυναμία, ο πόνος, η ταλαιπωρία που ο Θεός επέτρεψε. Γιατί? Για να μην υπερηφανεύεται ο Παύλος παρά τις φοβερές αποκαλύψεις που είχε. Και το κλειδί είναι εκεί. Η δύναμή μου στην αδυναμία τελειώνεται. Ακριβώς. Η δύναμη του Θεού λάμπει μέσα στην ανθρώπινη αδυναμία. Όχι όταν είμαστε δυνατοί από μόνοι μας. Είναι τελείως αντίθετο από αυτό που προβάλλει ο κόσμος, έτσι δεν είναι? Η αδυναμία δεν είναι ντροπή. Όχι. Είναι το μέρος όπου η χάρη δρά. Μάλιστα. Ο Θεός τη χρησιμοποιεί για ταπείνωση, για εξάρτηση από Αυτόν. Και κάτι παρόμοιο, μου φαίνεται, ακούσαμε και από την Πάτρα, αλλά με άλλη εικόνα, την παραβολή της αμπέλου, από το Ιωάννης 15. Ναι, ο Θεός ως αμπελουργός. Που κλαδεύει τα κλαδιά, ακόμα και αυτά που φέρνουν καρπό. Όχι για τιμωρία όμως. Όχι. Για να φέρουν περισσότερο καρπό. Τα καθαρίζει, ας πούμε. Βλέπουμε λοιπόν μια σύνδεση, Και το αγκάθι και το κλάδεμα δείχνουν ότι οι δυσκολίες δεν είναι τυχαίες. Δεν είναι απλά βάθανα χωρίς νόημα. Μπορεί να είναι τα εργαλεία του Θεού για να μας κάνει πιο ταπεινούς, όπως ακούσαμε από το Αμαρούσιο. Και πιο καρποφόρους, όπως την Πάτρα. Ακριβώς. Από την εξωτερική εικόνα πηγαίνει στην εσωτερική σχέση με τον Θεό. Λοιπόν, για να τα μαζέψουμε λίγο. Αυτό που φαίνεται να ενώνει τις ομιλίες της 20ης Ιουλίου είναι μια πίστη ενεργή. Πίστη στην πράξη. Ναι. Είτε είναι η μαρτυρία, η μετάδοση της εμπειρίας μας, όπως τη Γλυφάδα, είτε η καθημερινή στήριξη στον Λόγο, όπως τη Νέα Ζωή, είτε η κατανόηση ότι ο Θεός δουλεύει ακόμα και μέσα από τις αδυναμίες μας, όπως το Αμαρούσιο και την Πάτρα. Σωστά. Μια πίστη που ζει. Και μια τελευταία σκέψη, έτσι, για να κλείσουμε. Έχουμε την εικόνα του θερισμού από τη Γλυφάδα, έτοιμος τώρα. Ναι. Και την εικόνα του κλαδέματος από την Πάτρα για περισσότερο καρπό στο μέλλον. Φαίνονται λίγο αντίθετα, Συγκομιδή από τη μία, κόψιμο από την άλλη. Μάλιστα.
Το ένα είναι μάζεμα, το άλλο αφαίρεση. Ναι, αλλά μήπως συνδέονται, μήπως αυτό το κλάδεμα, οι δυσκολίες δηλαδή που βιώνουμε τώρα, Ναι, είναι η προετοιμασία. ακριβώς. Η προετοιμασία που θα επιτρέψει έναν πλουσιότερο θερισμό αργότερα, στη ζωή μας, στην κοινότητά μας. Μια ενδιαφέρουσα σκέψη αυτή.